Εδώ έχω 5 πράσινους κήπους και μου ζητάει ποιος είναι ο μεγαλύτερος. Αν παρατηρήσω τις εικόνες και προσπαθώ να τις συγκρίνω μεταξύ τους, τα σχήματα είναι λίγο... δεν μπορώ να τα ταιριάξω μεταξύ τους. Δεν έχω με τετράγωνα, τρίγωνα με τρίγωνα, κύκλους με κύκλους. Είναι και zigzag βλέπω εδώ πέρα. Έχει κουκίδες. Τι μπορώ να κάνω? Η επιφάνεια, όταν λέμε επιφάνεια, ας φανταστούμε το τραπέζι που έχετε μπροστά σας. Αν το τραπέζι είναι μεγάλο, θα πούμε ότι έχει μεγάλη επιφάνεια. Μπορώ να ακουμπήσω πολλά πράγματα πάνω. Η επιφάνεια είναι αυτό που βλέπω. Μπορώ να ακουμπήσω με τα χέρια μου. Ένας τοίχος που έχει μεγάλη επιφάνεια σημαίνει ότι μπορώ να βάψω πολύ. Μπορώ να κρεμάσω πολλά πράγματα. Ένας τοίχος που είναι μικρός, μπορώ να βάψω λίγο. Μια πόρτα με μεγάλη επιφάνεια είναι μια μεγάλη πόρτα. Μια πόρτα με μικρή επιφάνεια είναι πολύ μικρή επιφάνεια. Είναι οι πόρτες που έχουν τα παιχνίδια, τα παιχνιδάκια που παίζουμε. Οπότε εδώ, για να μπορέσω να συγκρίνω τους κήπους, πρέπει να φανταστώ την επιφάνεια. Το που βλέπω, το πράσινο, ας πούμε ότι είναι ένα τραπέζι. Τα πράσινα που βλέπω, ας πούμε, είναι τραπεζάκια. Δηλαδή για κήπους μπορώ να πω 5 τραπεζάκια. Και έχουν αυτά τα σχήματα τα τραπέζια. Για να βρω ποιο είναι το μεγαλύτερο τραπεζάκι, θα πρέπει να φανταστώ ποιο από αυτά τα τραπεζάκια έχει τη μεγαλύτερη επιφάνεια. Και έτσι μπορώ να τοποθετήσω περισσότερα πράγματα πάνω. Εδώ έχει κάτι κουκίδες που με βοηθάνε. Αν έχω μια κουκίδα μαύρη, άλλη μία εδώ, βλέπω ότι από εδώ σε εδώ είναι η ίδια απόσταση. Εδώ και εδώ, ίδια απόσταση. Το ίδιο και πιο κάτω. Πάω εδώ, θα πάω εδώ. Εδώ δηλαδή έχω ένα τετράγωνο. Εδώ έχω ένα ίδιο τετράγωνο. Για να πάρω και το... αν εδώ ενώσω αυτές τις δύο τελίτσες, αυτές τις δύο εδώ και αυτές τις δύο εδώ έχω μια επιφάνεια να το ζωγραφίσω. Είναι η επιφάνεια ενός τραπεζιού. Αυτό το σχήμα που έχω σχεδιάσει τώρα, μία τελίτσα και μία τελίτσα, μπορώ να φανταστώ τα χέρια μου έτσι, λέμε ότι κάνει εδώ μια ορθή γωνία. Είναι ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Μπορώ να το σχεδιάσω και μόνο του εδώ. Μία πλευρά εδώ, άλλη μία η ίδια εδώ, και αυτές τις δύο κουκίδες τις ενώνω. Αυτό είναι ένα ορθογώνιο τρίγωνο και έχει μια επιφάνεια. Είναι ένα τραπεζάκι. Γιατί το σχεδιάζω αυτό? Θα πάω εδώ, αυτό το πράσινο τραπέζι, και θα προσπαθήσω να εντοπίσω αυτά τα τρίγωνα. Ενώνω εδώ, να ένα τρίγωνο. Νούμερο 1. Ενώνω εδώ, αυτό εδώ μέσα είναι άλλο ένα τρίγωνο. Νούμερο 2. Ενώνω εδώ είναι άλλο ένα τρίγωνο. Ενώνω εδώ, άλλο ένα τρίγωνο. 4. Για να το καταλάβω καλύτερα, θέλω να συγκρίνω αυτά τα πράσινα τραπεζάκια μεταξύ τους. Για να τα συγκρίνω, πρέπει να βρω κάτι το οποίο να είναι ίδιο και σε όλα αυτά τα τραπεζάκια. Εντόπισα ότι εδώ το τρίγωνο αυτό μπορώ να χωρίσω κάθε τραπεζάκι σε πολλά μικρά τρίγωνα. Θα το κάνω καλύτερα εδώ. Θα πάρω το πρώτο και θα το ξανακάνω. Ενώνω αυτά τα δύο, ενώνω και αυτό. Εδώ έχω ένα πρώτο τρίγωνο. Νούμερο 1. Ενώνω εδώ, ενώνω και εδώ. Αυτό το τρίγωνο είναι ακριβώς ίδιο με αυτό. Νούμερο 2. Εδώ ενώνω εδώ, ενώνω και εδώ. Αυτό είναι τρίγωνο νούμερο 3, νούμερο 4. Αυτά τα 4 τρίγωνα είναι ακριβώς ίδια μεταξύ τους. Οπότε μπορώ να πω ότι το πρώτο πράσινο τραπεζάκι αποτελείται από 4 ορθογώνια τρίγωνα. 4 ορθογώνια τρίγωνα. Θα πάω στο δεύτερο τραπεζάκι. Και τι θα κάνω? Κουκίδα, εδώ πέρα μου κάνει ένα τετράγωνο. Εδώ θα ενώσω αυτά τα δύο. Και γιατί το κάνω? Για να έχω ένα πρώτο τρίγωνο και άλλο ένα τρίγωνο. Ίδια ακριβώς. Εδώ. Χρειάζομαι 3 τελίτσες για να κάνω ένα τρίγωνο. Τρίτο και άλλο ένα που είναι εδώ. 4. Οπότε βλέπω ότι αυτό το τραπεζάκι αποτελείται από 4 τρίγωνα. Όμοια μεταξύ τους. Όπως και το πρώτο τραπεζάκι. Οπότε το πρώτο και το δεύτερο έχουν ίδια ακριβώς επιφάνεια. Πάω στο τρίτο. Για να τα δούμε καλύτερα, συνεχίζω τη δουλειά μου. Το τρίτο τραπεζάκι. Προσπαθώ να βρω τρίγωνα. Τελίτσα. Τα ενώνω. Το παίρνω
ορθή γωνία λέμε. Ορθή γωνία είναι αυτό. Οπότε εδώ πέρα έχω ένα τρίγωνο. Τελίτσα, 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 τα ενώνω. Να το τρίγωνο μου. Δεύτερο. Ενώνω εδώ. Τρίτο τρίγωνο. Και ένα εδώ πέρα 4. Και το τέταρτο τραπεζάκι έχει 4 τρίγωνα. Οπότε το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο έχουν την ίδια επιφάνεια. Τέταρτο τραπεζάκι. Ενώνω εδώ. Θυγωνία ένα τραπεζάκι. Ενώνω εδώ. Δεύτερο τρίγωνο. Ενώνω εδώ. Τρίτο τρίγωνο και εδώ πέρα ένα τέταρτο. Πάλι 4 τρίγωνα. Οπότε τα 4 πρώτα τραπεζάκια έχουν την ίδια ακριβώς επιφάνεια, γιατί όλα αποτελούνται από 4 ορθογώνια τρίγωνα ίδια μεταξύ τους. Οπότε εδώ πέρα μου ζητάει η άσκηση ποιο είναι αυτό που έχει το μεγαλύτερο, τη μεγαλύτερη επιφάνεια. Αφού τα 4 είναι ίδια μεταξύ τους, το τελευταίο σίγουρα είναι αυτό το οποίο έχει τη μεγαλύτερη επιφάνεια. Πάμε να το δούμε. Κουκίδα, αν τα ενώσω εδώ, μου κάνει ένα τετράγωνο. Το κόβω στη μέση και έτσι έχω ορθή γωνία, ένα τρίγωνο. Άλλο ένα τρίγωνο. Κουκίδα. Εδώ έχω άλλο ένα τετράγωνο. Τραβάω εδώ πέρα τη διαγώνιο. Λέμε, έχω τρίτο τρίγωνο, τέταρτο τρίγωνο. Και άλλο ένα εδώ, 5 τρίγωνα. Στο τελευταίο τραπεζάκι, το τραπέζι αποτελείται από 5 ορθογώνια τρίγωνα. Οπότε εδώ έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια. Η άσκηση μου ζητάει σε αυτούς τους 5 πράσινους κήπους ποιος είναι ο μεγαλύτερος. Ποιος έχει τη μεγαλύτερη επιφάνεια. Καταφέραμε αυτούς τους 5 κήπους να τους φανταστούμε σαν να ήταν μικρά ορθογώνια τρίγωνα. Και βρήκαμε ότι στο πρώτο, στο δεύτερο, στο γάμα και στο δέλτα αυτοί οι 4 κήποι αποτελούνται από 4 τρίγωνα. Ο τελευταίος εδώ έχει 5 ορθογώνια τρίγωνα, άρα είναι ο μεγαλύτερος. Αυτή είναι η σωστή απάντηση.